yo, macaron, yeah, macaron, no, chacaron, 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 chacaron. Γράφει κάμερα τώρα, Γράφει, για πες. Εκατό χρονιά στο προσκοπισμό. Πως το γουστάρω, πως τον αγαπώ. Εκατό χρονιά στο προσκοπισμό. Είναι μια ιδιαίτερη μέρα. Σήμερα γιορτάζουμε, ναι. Γιορτάζουμε τα 100 χρόνια ελληνικού προσκοπισμού και προσφέρουμε αυτό το μοναδικό κομμάτι. Παρατηρήστε το, φίλοι μου. Μοναδικό πραγματικά. Ένα μοναδικό κομμάτι αξίας 3.000 ευρώ για σήμερα μόνο. 100 ευρώ. Τηλεφωνήστε τώρα! Γεια σου, Χάρη. Ποιος σκέλη μου. Τι κάνεις? Μια χαρά, εσύ. Πού πας? Έχουμε με την κοινότητα συγκέντρωση. Αλήθεια. Ναι. Τι κάνετε εκεί, πώς περνάτε? Θες να δεις? Ναι, βασικά σκεφτούμε με αυτό. Άντε πάμε γρήγορα γιατί πιάσουμε. Τι είναι εδώ? Κάτσε και μου μιλάς. Καμέρα μπροστά. Περούκα. DJ, πάμε! Πάμε, αγόρι μου. Άμα θέλεις να δεις πως περνάμε στον προσκοπισμό, ήρθε η ώρα να το δεις κι άλλο να μην φοβηθείς. Φώναξε να δεις πως περνάμε στον προσκοπισμό. Επιτέλους, το αυτοκίνητο της 100ετίας επανακυκλοφορεί. Προσκοπογκαζιά. Πρώτη δόση μετά από 1 χρόνο, 0% επιτόκιο και 0% προκαταβολή. Όσο για την εγγύηση... 100 χρόνια! Προλάβετε. Παιδιά είμαστε κι εμείς. Δεν κάναμε έτσι. Σεβόμαστε τους μεγαλύτερους. Να πάτε αλλού. Τι είναι αυτό? Καφές. Για να με καλοπιάσεις. Ναι. Ναι, αλλά θα πάτε αλλού όμως. Ναι. Εγώ θα το πιω το καφέ. Εσείς θα με αφήνετε να πάτε αλλού. Χρήστο, κάνε δεξιά! Όχι, φίλε! Θα κάνετε το ήρεμο! Όχι! Περνάει! Όχι, παιδιά, πάμε! Όχι, φίλε! Περάστε έξω, σε παρακαλώ! Όλα ρε! Πάσα! Όχι, παιδιά! Με την ηρεμία κατέβασε πάνω! Έλα!
εδώ 11, εδώ 8, εδώ 100. Καλέ, τι σας συμβαίνει αυτό? Είναι σαν όλο του χαχτέρ. Γιατί το δικό σου είναι καλύτερο? Το δικό μου είναι δράκος. Δράκος. Ρε Στέφανε, είσαι σίγουρος ότι θα το πετύχουμε? Ναι, αφού είναι συνταγή της μαμάς μου. Άρα. Ωραία, ρίχνουμε 2 ποτηράκια πορτοκάλι μέσα. Να σπάσουμε καρπουδάκι. Δείξει λίγο ζαχαρίτσα. Και να κατέβουμε. Αλεύρι. Ναι, βάλε 100. 75, 80, 100! Στους όπως έχει. Τι έχει? Σε λόγους κουνάει παιδιά τα έχει σήμα καπάνα. Σε πόλεις όρια, θάλασσες και νησιά έχει σήμα καπάνα. Παιδιά, ναι, σίγουρο παιδιά. Να φεύγω ότι δεν έχεις κέρατα δικά μας. Για SMS στη Σέρμια. Ως γίνονται τα χέρια σου, όταν βάλεις τα κοινά.